Όποιος νομίζει ότι μπορεί να χειριστεί με ευκολία την βία του δρόμου, έχοντας ασκηθεί σε αθλητικό σύλλογο, απατάται. Όπως έχω πει πολλές φορές, άλλο η άθληση, άλλο ο δρόμος. Είμαι σίγουρος ότι πολλοί αμφισβητούν ή ακόμα και χλευάζουν αυτό το σχόλιο, πιστεύοντας ότι ήδη είναι έτοιμοι για κάτι τέτοιο. Εγώ από την πλευρά μου πιστεύω ότι αυτοί ίσως είναι ικανοί να χειριστούν κάποιους άσχετους με την βία φοβισμένους συμπολίτες τους. Αλλά αν είναι να αντιμετωπίσουν πραγματικά σκληρούς κακοποιούς, δεν πρόκειται να τα καταφέρουν. Παραδείγματα πολλά, αρκεί να θέλει κανείς να επενδύσει χρόνο να τα ψάξει. Ποιοι όμως θεωρώ ότι είναι σε καλύτερη μοίρα? Σίγουρα όσοι εκπαιδεύονται βάσει σχεδίου δράσης και με τρόπο που πλησιάζει κατά πολύ το ψυχωμένο τρόπο και με τα κριτήρια της απρόβλεπτης βίας. Και σίγουρα όσοι από αυτούς έχουν ασκήσει πραγματική βία συχνά. Και δεν μιλάμε μόνο για άοπλη βία, αλλά μέχρι και θανατηφόρα βία. Αυτό συμπεριλαμβάνει ένστολους και τα γνωστά στοιχεία της νύχτας και του οργανωμένου εγκλήματος. Το κοινό όλων τους είναι ότι πρώτον λειτουργούν βάσει σχεδίου και δεύτερον έχουν εναλλακτικά σχέδια. Δηλαδή δεν αντιδρούν αλλά απαντούν με τον δικό τους τρόπο φυσικά. Αυτό σημαίνει ότι έχουν κάποιο σχέδιο δράσης, αυτό που λέμε πρωτόκολλα. Δεν λαμβάνουν μέρος σε έναν αγώνα όπου αν το χάσουν μπορούν να διεκδικήσουν ξανά κάποιο έπαθλο μελλοντικά. Όχι. Αυτές οι ομάδες ανθρώπων παίζουν την υγεία και την ζωή τους και αυτή η αντίθεση κάνει όλη τη διαφορά. Αναλογιστείτε μόνο τι αντιμετωπίζουν σε σύγκριση με έναν άνθρωπο που στην ουσία αθλείται, νομίζοντας ότι είναι και σκληρός και ικανός χωρίς να έχει αντιμετωπίσει αποφασισμένο άνθρωπο ή ανθρώπους με δόλια πρόθεση για κακό, αχαλήνωτη βία, ομαδική επίθεση, οπλισμένους και αδυσόπιτους. Και πείτε μου αν είναι το ίδιο. Γεια σας, είμαι ο Ζακ. Διδάσκω προτεξιότητες προσωπικής ασφάλειας, αυτοπροστασίας και αν χρειαστεί αυτοάμυνας σε άνδρες και γυναίκες που έχουν την ανάγκη να νιώθουν αλλά και να είναι ασφαλείς. Έχουμε ήδη διαπιστώσει ότι η δράση είναι πάντα ταχύτερη από ότι η αντίδραση. Ποια καλύτερη δράση υπάρχει μόλις έχοντας διαπιστώσει ότι υπάρχει μία απειλή από το να αποστασιοποιηθούμε από αυτήν? Στο Combatives διδάσκουμε τους ασκούμενους να καλλιεργήσουν μία νοοτροπία επιβίωσης ζώντας αμυντικά. Θα πρέπει να αντιδράσουν σε μία απειλή αμέσως και να αποστασιοποιούνται από την παρουσία απειλής ή κινδύνου. Αυτό επιτυγχάνεται με την εκπαίδευση του νου, ώστε να αντιδράσουν και στη συνέχεια να αναγκάσουν το σώμα να κάνει τα απαραίτητα. Οι αμέτρητες επαναλαμβανόμενες πρακτικές οποιασδήποτε αντίδρασης είναι γνωστό ότι καλλιεργούν την αυτοματοποίηση, εκούσια ή ακούσια αντίδραση, κάτι που θεωρείται απαραίτητο σε καταστάσεις απειλής ή κινδύνου. Για να στεριώσει αυτή η διαδικασία στον ψυχοσωματικό μας κόσμο, πρέπει να έχει τα στοιχεία της ποινής και της αμοιβής, τιμωρίας και επιβράβευσης δηλαδή, και ονομάζεται συντελεστική εξάρτηση, αλλιώς operant conditioning.
Αυτού του είδους η εκπαίδευση μαζί με το στοιχείο της αυτοαποτελεσματικότητας, self-efficacy, αποτελούν μακράν τον καλύτερο τρόπο εκπαίδευσης για καταστάσεις απειλής και κινδύνου. Δείτε το άρθρο που στηρίζεται η μεθοδολογία μας. Θα βρείτε τον σύνδεσμο στις σημειώσεις. Τώρα, γιατί είναι έτσι? Οι άνθρωποι δεν ανυψώνονται στο ύψος της περίστασης απειλής ή κινδύνου, αλλά σίγουρα πέφτουν στο επίπεδο της εκπαίδευσής τους. Η ρεαλιστική ως προς την βία εκπαίδευση αποτελεί διαδικασία προετοιμασίας. Η προετοιμασία μπορεί να γίνει πολύ αποτελεσματική μόνο όταν έχει προσχεδιαστεί προσεκτικά και εξασκηθεί πολλές φορές σε σχεδόν πραγματικές συνθήκες. Το προσχεδιασμένο κομμάτι με μία λέξη ονομάζεται πρωτόκολλα και σε επιχειρησιακό περιβάλλον κανόνες εμπλοκής. Αυτά τα σχέδια δράσης είναι διαδικασίες που έχουν δοκιμαστεί και αποδειχθεί ότι προσφέρουν το μεγαλύτερο ποσοστό επιτυχίας. Είναι γνωστό ότι οι επαγγελματίες που αντιμετωπίζουν απειλητικές για την ζωή καταστάσεις εκπαιδεύονται με βάση τα πρωτόκολλα λειτουργίας συντελεστικής εξάρτησης. Ωστόσο, ο προσχεδιασμός των επιλογών σας αξίζει τον κόπο μόνο αν ενεργείτε σε αυτές. Σε θέματα που αφορούν φυσικές απειλές, η κατάρτιση πρέπει να είναι ψυχική και εγκεφαλική όσο και σωματική. Αυτό δεν αποτελεί επιλογή, αλλά αναγκαιότητα. Η κατάρτιση του μυαλού να αντιδρά στην απειλή είναι εξίσου σημαντική με την εκπαίδευση του σώματος. Όσο για την ψυχική καλλιέργεια, δεν είναι απλώς αναγκαία, αλλά απαραίτητη. Βάσει αυτών είναι σημαντικό να λάβουμε την καλύτερη διαθέσιμη κατάρτιση για την απειλή που αντιμετωπίζουμε. Η μεγαλύτερη πρόκληση για τους ανθρώπους που αναζητούν ρεαλιστική εκπαίδευση είναι να βρουν εκπαιδευτές που ξέρουν γιατί μιλούν και που διδάσκουν την ύλη τους με τεκμήρια και υπευθυνότητα. Η επόμενη πρόκληση κατά τη γνώμη μας στο Combatives Group είναι να εξασκούμε αυτά που μαθαίνουμε στο 100% των δυνατοτήτων μας συνεχώς. Αναμφισβήτητα, εάν δεν είμαστε παρόντας όταν υπάρχει απειλή και κίνδυνος, δεν μπορούμε να τραυματιστούμε. Αυτή αποτελεί μια βασική αρχή του Civilian Combatives. Είναι απαραίτητο να απομακρυνθούμε από την πηγή της απειλής και του κινδύνου. Αυτό ισχύει ιδιαίτερα για τους ανθρώπους που δεν έχουν μάθει ή δεν επιθυμούν να μάθουν τις δεξιότητες της αυτοάμυνας. Το ίδιο ισχύει και για τους ανθρώπους που εκπαιδεύονται σε μαχητικά αθλήματα επαφής. Δεν είναι ότι δεν μπορούν να εφαρμόσουν τεχνικές που έχουν μάθει. Όμως δεν εκπαιδεύονται να αντιμετωπίσουν και σχεδόν ποτέ δεν έχουν εκπαιδευτεί να σκέπτονται την προοπτική του οπλισμένου επιτιθέμενου, όπου μπορεί να έχει μαζί και φίλους ή και χειρότερο, οπλισμένους φίλους. Οι άνθρωποι αυτοί είναι εκπαιδευμένοι να αγωνίζονται σε ένα ελεγχόμενο περιβάλλον εναντίον ενός μόνο άοπλου αντιπάλου και συνήθως είναι πολύ καλοί σε αυτό. Αλλά βάλ' τους σε ένα περιβάλλον όπου διακυβεύεται η υγεία και η ζωή τους με τρόπους που δεν έχουν εκπαιδευτεί και όλα αλλάζουν κατά τους. Δείτε το βίντεο που προτείνουμε, ο σύνδεσμος είναι στις σημειώσεις. Περιστασιακά, ορισμένα από τα άτομα που έχουν κάνει μαχητικό αθλητισμό έχουν επιλέξει να εργαστούν σε θέσεις εργασίας ή επαγγέλματα που δοκιμάζουν τις γνώσεις και τις δεξιότητές τους. Αναλόγως του πού είναι και τι αντιμετωπίζουν, κάποιοι καταλήγουν να τις δοκιμάζουν σε καθημερινή βάση.
Αυτή η διαδικασία, κατά τη γνώμη μας στο Competence Group, παρότι ενέχει σοβαρούς κινδύνους, αποτελεί την πιο αξιόπιστη εκπαίδευση σώμα με σώμα. Τείνουν να είναι πολύ περισσότερο γνώστες των κινδύνων της βίας που παρουσιάζει ο δρόμος από τους λοιπούς σκληρούς αθλητές συναδέλφους τους. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι τεχνικά καλύτεροι. Απλά έχουν πολύ καλύτερη αίσθηση των κινδύνων, τι πρέπει να κάνουν γι' αυτό και τελικά τι λειτουργεί στον δρόμο ή δεν λειτουργεί από όσα έχουν μάθει. Αλλά εκείνοι που δεν επιλέγουν αυτό το μονοπάτι για να αποκτήσουν κατανόηση και εμπειρία της πραγματικότητας κινδυνεύουν να γίνουν θύματα. Πρωτίστως είναι εκείνοι που δεν πιστεύουν ότι θα βρεθούν ποτέ σε μια τέτοια θέση και συνεπώς δεν είναι παρατηρητικοί και σε εγρήγορση. Είναι εκείνοι που νομίζουν ότι ξέρουν πώς να χειριστούν την απειλή και τον κίνδυνο, αλλά δεν γνωρίζουν. Και είναι εκείνοι που πιστεύουν ότι μπορούν να χειριστούν την απειλή και τον κίνδυνο, αλλά αδυνατούν. Ένας άνθρωπος που έχει εκπαιδευτεί και δοκιμαστεί διεξοδικά με ρεαλιστικό τρόπο, ξέρει ότι μπορεί. Συνεπώς, πάντα αντιδρά καλύτερα από κάποιον που δεν έχει εκπαιδευτεί και δοκιμαστεί διεξοδικά. Αυτό αποτελεί αδιαμφισβήτητο γεγονός. Να έχετε υπόψη επίσης ότι ένας καλά εκπαιδευμένος και υπεύθυνος πολίτης ποτέ δεν επιδιώκει την ανούσια σύγκρουση. Πάντα απομακρύνεται από αυτήν. Ένας ακόμα πιο υπεύθυνος πολίτης αναφέρει την απειλή λεπτομερώς στην αστυνομία. Μπορεί να νομίζετε ότι αυτό δεν είναι σημαντικό, αλλά είναι. Γιατί? Επειδή αυτό θέτει την αστυνομία σε επιφυλακή και μπορεί να δώσει σε κάποιον την ευκαιρία, σώζοντάς τον και την οικογένειά του από τον πόνο και τη δυστυχία που ίσως βιώσει. Αν αυτό εξακολουθεί να μην φαίνεται σημαντικό για εσάς, αναρωτηθείτε πώς θα αισθανόσασταν αν το επόμενο θύμα είναι ένα μέλος της οικογένειάς σας. Θα ήταν πραγματικά στενάχωρο να ξέρετε ότι κάποιος θα μπορούσε να σταματήσει την επίθεση και δεν το έκανε. Εάν δεν υπάρχει κανένας τρόπος για να ξεφύγουμε από την απειλή και τον κίνδυνο αποφεύγοντας ή διαφεύγοντας, μόνο τότε πρέπει να δώσουμε μάχη. Οι άνθρωποι συχνά πιστεύουν ότι πρέπει να έχουν μαύρη ζώνη ή να έχουν ικανότητες ενός μάστερ στις πολεμικές τέχνες για να είναι σε θέση να το πράξουν. Άλλοι θεωρούν ότι μερικά κόλπα αρκούν. Τίποτα δεν θα μπορούσε να απέχει περισσότερο από την αλήθεια, εφόσον πληρούνται ορισμένες αρχές που θέτουμε. Οι αρχές αυτές διδάσκονται ως μέρος της κατάρτισης της αίθουσας πρακτικής του Competence Group. Και αυτές, παραδείγματος χάρη, μπορεί να περιλαμβάνουν αν είναι οπλισμένος, τι κάνουμε τότε. Αν υπάρχουν δύο ή περισσότεροι άοπλοι επιτιθέμενοι και είστε άοπλοι και μόνοι, τι κάνουμε. Αν υπάρχουν δύο ή περισσότεροι ένοπλοι επιτιθέμενοι και είστε μόνοι, τι κάνουμε. Αν υπάρχουν δύο ή περισσότεροι από εσάς απέναντι σε έναν επιτιθέμενο, ειδικά για γυναίκες, τι κάνουμε. Αν υπάρχουν δύο ή περισσότεροι επιτιθέμενοι και δύο ή περισσότεροι από εσάς και λοιπά. Εμείς συμβουλεύουμε, αν μπορείτε να μην μπείτε στον πειρασμό να μάχεστε με αργή κλιμάκωση του επίπεδου βίας, καλύτερο να το πράξετε. Πρέπει να τα ρίξετε όλα ταυτόχρονα. Θα πρέπει αμέσως να αδρανοποιήσετε εντελώς την απειλή και τον κίνδυνο που παρουσιάζεται. Μία προειδοποίηση. Επειδή
παίρνετε την πρωτοβουλία, βεβαιωθείτε πρώτα ότι είναι όντως μία περίπτωση αυτοάμυνας. Αυτά τα πρωτόκολλα θα χρειαστούν θέληση και επιδεξιότητα. Και αυτά μπορεί να αποκτηθούν μόνο μέσω της σοβαρής κατάρτισης με ανθρώπους που ξέρουν γιατί μιλάνε. Η δουλειά μας στο Competence Group είναι να εκπαιδεύσουμε τους ανθρώπους πώς να ανταποκριθούν στις απειλές και τη βία όσο το δυνατόν ασφαλέστερα. Για να είναι αυτή η εκπαίδευση ουσιαστική για τον καθένα, θα ήταν φρόνιμο να θυμόμαστε ότι όλες οι μορφές βίας που ακούμε δεν βρίσκονται μακριά. Μερικές φορές απέχουν μόνο μερικές εκατοντάδες μέτρα από μας. Καμιά φορά είναι δίπλα μας. Αν χρειαστεί ποτέ να αντιμετωπίσουμε την απειλή και τον κίνδυνο, να μην περιμένουμε βοήθεια από άλλους ανθρώπους. Τις περισσότερες φορές θα αντιμετωπίσουμε μόνοι μας αυτές τις καταστάσεις. Αν δεν έχουμε εκπαιδευτεί ψυχικά, πνευματικά και σωματικά και δεν έχουμε αποκτήσει μια νοοτροπία επιβίωσης, θα πέσουμε σε ανόητες ή αναποτελεσματικές συμπεριφορές. Συμβουλή μας: για θέματα αυτοπροστασίας και αυτοάμυνας, εκπαιδευτείτε μόνο εκεί που σας μαθαίνουν να εστιάσετε σε αυτά που πρέπει να κάνετε για να ασκείτε αυτοάμυνα για να επιβιώσετε. Αυτό δεν σημαίνει κατά ανάγκη ότι θα πρέπει να μάθουμε να μαχόμαστε, αλλά αν χρειαστεί ας βεβαιωθούμε ότι δεν θα είναι με αθλητική νοοτροπία. Εδώ κλείνουμε για σήμερα. Να προσέχετε εκεί έξω.